Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 19 Μαΐου του 2023. Σαν σήμερα, ο Μουσταφά Κεμάλ αποβιβάστηκε στην μαρτυρική Αμισό του Πόντου και από εκεί ξεκίνησε, σύμφωνα με την άποψη των Τούρκων, ο δικός τους απελευθερωτικός αγώνας. Για μας τους Έλληνες του Πόντου και της Μικράς Ασίας, η τελευταία φάση της γενοκτονίας. Με αυτό το θέμα θα κλείσουμε. Να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με τα γνωστά θέματα που έχουμε. Θα ξεκινήσουμε με την Ουκρανία. Υπάρχει εκεί ένα κλίμα ασάφειας σε σχέση με το τι πρόκειται να γίνει με την αντεπίθεση και καθώς και σε σχέση με το πότε πρόκειται να τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Αντιφατικές πληροφορίες, είναι δύσκολο κανείς, άλλωστε και κανείς στον κόσμο, συγχωρείτε, δεν μπορεί να έχει σαφή άποψη για το θέμα. Να ξεκινήσουμε από τον Μπαχμούτ. Στον Μπαχμούτ έχουμε μια σχετικά καθαρή εικόνα. Οι δυνάμεις της Βάγνερ έχουν σχεδόν ολοκληρώσει την κατάληψη της πόλης. Έχουν μένει ένα σημείο, νομίζω, οχυρό, που είναι οχυρωμένοι οι Ουκρανοί. Ο επικεφαλής του μισθοφορικού στρατού της Βάγνερ δηλώνει ότι δεν είναι δυνατή η κατάληψη της πόλης τις επόμενες 2 ημέρες. Που σημαίνει ότι είμαστε στο τέλος. Για να λέει 2 ημέρες, μετά τις 2 πιθανόν να μπορεί να την καταλάβει. Ενώ λοιπόν δέχονται και οι ίδιοι Ουκρανοί στις επίσημες ανακοινώσεις τους ότι έχουν οι Ρώσοι κάποιες επιτυχίες στο εσωτερικό της πόλης, εκατέρωθεν της πόλης υπάρχουν επιτυχίες των Ουκρανών. Και μάλιστα οι Ουκρανοί δηλώνουν ότι οι Ρώσοι καταρχάς οι Ουκρανοί έχουν καταλάβει και βόρεια και νότια της πόλης του Μπαχμούτ κάποιες περιοχές που είχαν καταλάβει οι δυνάμεις της Βάγνερ και τις έδωσαν για σταθεροποίηση σε δυνάμεις του τακτικού ρωσικού στρατού. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ο ρωσικός στρατός υποχώρησε από αυτές τις περιοχές, δεν είχε προλάβει να κάνει αμυντική οργάνωση πιθανόν, ή η επιθετική ορμή των Ουκρανών ήταν τέτοια που δεν τους επέτρεψε να καθίσουν. Εκεί είχαμε μια δήλωση του Πριγκόζιν που είπε ότι εξέφρασε τη δυσαρέσκειά του στις δυνάμεις του τακτικού στρατού, λέγοντας ότι εκείνα τα χώματα εμείς για να τα απελευθερώσουμε τα χύσαμε αίμα και εσείς τα παρατήσατε και φύγατε. Επίσης δηλώνουν οι Ουκρανοί ότι οι Ρώσοι επιχείρησαν να ανακαταλάβουν εδάφη που προηγουμένως τα είχαν καταλάβει οι Ουκρανοί από τους ίδιους, αλλά δεν πέτυχαν, και εκεί οι Ουκρανοί δηλώνουν ότι έχουν κάποιες επιτυχίες μέσα στον Μπαχμούτ οι Ουκρανοί. Έχουμε μάχες στη Μαρίνκα και στην Αδίβκα. Είδα κάτι βίντεο, εντάξει, αυτό που συμβαίνει δεν το χωράει ο νους του ανθρώπου. Ξέρετε, αναλογίστηκα ποια θα ήταν η αντίστοιχη κατάσταση στην Ελλάδα, δηλαδή ένας πόλεμος να καταστρέφεται μια ολόκληρη πόλη. Τώρα δεν θέλω να αναφέρω ποια πόλη, και μετά άλλη μια και μετά άλλη μια, και από τα 10-12 εκατομμύρια που είμαστε οι Έλληνες, τα 2, τα 3 να έχουν εκπατριστεί, να έχουν βγει στο εξωτερικό. Αντιλαμβάνεστε τι καταστροφή είναι αυτός ο πόλεμος στον 21ο αιώνα. Εμείς εδώ ζούμε τη ζωή μας, ετοιμάζεται ο κόσμος να κάνει και διακοπές, να πάει το καλοκαίρι, και κάποιοι... Αυτό το βίντεο που είδα με τη Μαρίνκα, τι να σας πω τώρα, μπορείτε να μπείτε και να... Λοιπόν, τώρα, υπάρχουν, σύμφωνα με την ρωσική άποψη, υπάρχουν 65.000 στρατιώτες συγκεντρωμένοι στην περιοχή της Ζαπορίζια, όπου εκεί και η Ρωσία πλέον λέει ότι εκεί θα είναι η κύρια προσπάθεια της Ουκρανικής αντεπίθεσης. Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, ακτή Αζόφ. Και εκεί έχουν δημιουργήσει, σύμφωνα με τη Wall Street Journal, όχι εκεί, η Ουκρανία έχει, εκεί που λέγανε για 12, τώρα λέει ότι προετοιμάζονται 20 ταξιαρχίες για την αντεπίθεση. Είχαμε νέες πυραυλικές επιθέσεις σήμερα το πρωί, σχεδόν έχουμε 19 του μηνός, νομίζω 9 πυραυλικές επιθέσεις, δηλαδή μέρα παραμέρα έχουμε πυραυλικές επιθέσεις. Εκτιμώ ότι ο στόχος της Ρωσίας είναι να κτυπήσει αποθήκες πυρομαχικών αλλά και κρίσιμα συστήματα αεράμινας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, για να οδηγήσει σε αποδιάρθρωση και να θέσει εκτός χρονοδιαγράμματος ή ακόμα και να ακυρώσει την
σχεδιαζόμενη αντεπίθεση. Τώρα, όσον αφορά το σύστημα Patriot, ο εκπρόσωπος της πολεμικής αεροπορίας της Ουκρανίας, ο κύριος Ιγνάτ, ενώ πριν λίγες μέρες, στις 16-17 του μηνός, είχε αρνηθεί να σχολιάσει το θέμα των Patriot, σήμερα δήλωσε ότι ναι, είχε υποστεί κάποιες βλάβες το σύστημα Patriot από πυραυλική επίθεση της Ρωσίας που έγινε στις 16 Μαΐου, αλλά έχει επισκευαστεί και ήδη λειτουργεί. Έτσι λέει. Επίσης, έχουμε το Βρετανικό Υπουργείο, ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας στην ουσία άναψε πράσινο φως ό,τι αφορά τη Βρετανία προς την Ουκρανία να κάνει την επίθεσή της στην Κριμαία. Έχει, λέει, κάθε δικαίωμα να κάνει την επίθεσή της στην Κριμαία. Δείχνει αυτό που είπαμε, ότι όποιος ελέγχει την Κριμαία ελέγχει τον εύξηνο πόντο. Και με δεδομένο αυτό που θα δούμε μετά που γίνεται και με τη Γεωργία και με τη Ρωσία, εάν έμπαινε και η Γεωργία στο ΝΑΤΟ και ανακαταλάμβανε την Κριμαία η Ουκρανία, τότε η Ρωσία θα στριμωχνόταν μεταξύ του λιμανιού Καυκάς, λέγεται ένα λιμάνι, και του Σότσι, σε αυτή την ακτή, και όλη η άλλη περιοχή του Ευξήνου Πόντου θα ήταν Νατοϊκή θάλασσα, όπως έγινε Νατοϊκή θάλασσα και η Βαλτική θάλασσα. Και ο στόχος λοιπόν, κατά την άποψή μου, επαναλαμβάνω, υπάρχουν πολλοί στόχοι, αλλά οι Αγγλοσάξονες γεωπολιτικά αυτό που επιδιώκουν είναι να μετατρέψουν τον Εύξηνο Πόντο, όπως σας είπα, σε μια ανατοϊκή λίμνη και να ξαναπάρουν πίσω την Κριμαία οι Ουκρανοί. Γι' αυτό γίνεται ο πόλεμος. Γίνεται και για άλλους λόγους, αλλά επαναλαμβάνω, ο γεωπολιτικός στόχος είναι αυτός. Να ανακαταλάβουν οι Ουκρανοί την Κριμαία για να μπορούν να εκμεταλλευτούν τη δεσπόζουσα θέση που έχει στον Εύξηνο Πόντο. Η Ουκρανίδα πρέσβης στο ΝΑΤΟ, εκπρόσωπος της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, δήλωσε ότι να μην έχουν αυξημένες προσδοκίες από την αντεπίθεση της Ουκρανίας οι νατοικές χώρες. Δεν ξέρω γιατί έκανε αυτή τη δήλωση και γιατί μας προετοιμάζει. Επίσης υπάρχουν κάποιες, θα δούμε μετά τι έχουν πει οι G7 για την Ουκρανία, αλλά υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε, και αμερικάνικα δημοσιεύματα που λένε, ότι λεφτά για την Ουκρανία έχουν προβλεφθεί μέχρι τέλος του 2023. Για μετά δεν υπάρχουν λεφτά. Τώρα μπορεί να εγγραφούν στη συνέχεια, δεν ξέρω, όμως αυτό αναφέρεται. Επίσης υπάρχει μια πολύ ισχυρή φημολογία για τα F-16. Τελικώς οι Αμερικανοί δίνουν άδεια για την εκπαίδευση στις χώρες της Ευρώπης να εκπαιδεύσουν Ουκρανούς χειριστές στα F-16. Ο Πιστόριος βγήκε και είπε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει πιθανότητα και δυνατότητα να δώσουμε μαχητικά στην Ουκρανία. Το ίδιο περίπου είπε και Σόλτς. Όμως, για να γίνεται όλη αυτή η συζήτηση για τα F-16, τελικώς πρόκειται για μια στρατηγική του ΝΑΤΟ να ξεκινήσουν πρώτα από φορητό οπλισμό, μετά να πάνε σε βαρύ οπλισμό, μετά να πάνε σε τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, μετά να πάνε σε άρματα μάχης, μετά να πάνε σε βλήματα μεγάλου βεληνικούς και μετά να πάνε και σε F-16. Φαίνεται ότι είμαστε στην τελευταία φάση. Αυτά λοιπόν για την Ουκρανία. Να πάμε να δούμε τι γίνεται στην Ρωσία. Λοιπόν, στη Ρωσία, ακριβώς επειδή όλοι αντιλαμβάνονται ότι αν γίνει κάτι με την αντεπίθεση δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο εκτός από την Ζαπορίζια Μελιτόπολη ακτή Αζωφική, και μετά, αφού θα αποκλειστούν τα στρατεύματα της Ρωσίας στη Χερσόνα, στην ανατολικά του Δνήπερου ποταμού, αλλά και στην Κριμαία, αν πέσει η γέφυρα, θα μείνουν αποκλεισμένα τα στρατεύματα τα ρωσικά και στη Χερσόνα και στην Κριμαία, και από εκεί και μετά με συνεχείς βομβαρδισμούς με διάφορους τρόπους μπορούν να οδηγηθούν σε καταστροφή. Αυτός λοιπόν είναι ο στόχος, και γι' αυτό ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, ο ίδιος ο Σοϊγκού, επισκέφθηκε σήμερα τη Ζαπορίζια και είδα ένα βίντεο σε υπόγειο. Έχουν κάνει δηλαδή
οργάνωση του εδάφους, αμυντική οργάνωση του εδάφους, και κατά πάσα πιθανότητα, αλήθεια έλεγε ο Πριγκόζιν προχτές που είπε ότι πήγε και στον Μπαχμούτ. Κατά πάσα πιθανότητα πέρασε και από τα μέτωπα του Ντονέτσκ πριν κατέβει κάτω να δει και τη Ζαπορίζια. Άρα η παρουσία του Σοϊγκού εκεί έδωσε οδηγίες, άκουσε τους επιτελείς, τους διοικητές, έδωσε μετάλλια σε κάποιους στρατιώτες για τον αγωνιστικότητα και το αγωνιστικό πνεύμα που δείχνουν σε αυτόν τον πόλεμο. Από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έχουμε ανακοίνωση χθεσινή που λέει ότι από το σύστημα Patriot που βρίσκεται στο Κίεβο, μετά από πυραυλική επίθεση υπέστη ζημιές το ραντάρ και 5 εκτοξευτές του συστήματος. Όμως ο Ιγνάτ μας είπε ότι το σύστημα έχει ήδη, σας λέω τώρα τι λέει και τη μία άλλη πλευρά, δεν ξέρουμε ποια είναι η πραγματικότητα. Έχουμε μια δήλωση του πρέσβη του Ισραήλ στο Κίεβο, ο οποίος είπε ότι υπάρχουν συζητήσεις μεταξύ της Ουκρανίας και του Ισραήλ για θέματα ασφάλειας, όμως για αυτά τα θέματα δεν μπορώ να επισέλθω. Σημαίνει δηλαδή ότι το Ισραήλ κάνει κάποια βήματα προς την Ουκρανία, να βοηθήσει την Ουκρανία σε θέματα ασφάλειας, και το λέω αυτό γιατί μέχρι τώρα το Ισραήλ ήταν διστακτικό, ακολουθούσε μια πολιτική, καταδίκασε την εισβολή αλλά δεν ήθελε εμπλοκή σε αυτόν τον πόλεμο. Έχουμε νέες κυρώσεις από τις ΗΠΑ. Αφήστε τους G7 τώρα που ετοιμάσαν, τώρα θα το δούμε. Οι ΗΠΑ έχουν επιβάλει νέες κυρώσεις και σε θεσμούς και σε πρόσωπα, νομίζω σε 26 πρόσωπα αν δεν κάνω λάθος. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, ενώ ο Πατρούσεφ, ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, ρίχνει ευθύνες απευθείας στις ΗΠΑ για τις βομβιστικές επιθέσεις, τις οποίες ονομάζει τρομοκρατικές επιθέσεις που έχουν γίνει στο έδαφος της Ρωσίας, και με στόχο την κόρη του Ντούγκιν και τους άλλους 2 δημοσιογράφους, αλλά και άλλους στόχους. Είχαμε, για παράδειγμα, χθες μία εκτροχιασμό αμαξοστοιχεία στην Κριμαία, γιατί μετά από έκρηξη, δολιοφθορά δηλαδή. Για όλα αυτά, αλλά ιδιαίτερα για τις δολοφονίες των 3, ο γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας, ο Πατρούσεφ, δήλωσε ότι αυτές είναι ενέργειες που σχεδιάζονται και δίνουν διαταγή η Ουάσιγκτον στο Κίεβο, και το Κίεβο της έριξε την ευθύνη δηλαδή απευθείας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Επίσης ο Πούτιν έκανε δήλωση και είπε θέλουν να διαλύσουν την Ρωσία, την Ρωσική Ομοσπονδία, που όπως είναι γνωστό αποτελείται από 82, πάνω από 80 πάντως, αυτόνομες δημοκρατίες και περιοχές, οντότητες, 82 οντότητες. Όντως είναι ένα μοσαϊκό και εθνοτήτων και θρησκειών η Ρωσία, και λέει ότι θέλουν να μας διαλύσουν και να μας κάνουν πολλά μικρά κράτη. Λέει ο Πούτιν, απευθύνεται φυσικά και στο εσωτερικό του ακροατήριο, στέλνει μηνύματα και έξω, και ενώ υπάρχει αυτή η ρητορική που δεν θα την έλεγε κανείς κανονική, έρχεται ο υφυπουργός εξωτερικών, ο κύριος Ριακόφ της Ρωσίας, και λέει ότι εμείς θέλουμε τον διάλογο με τις Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία θέλει τον διάλογο με τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά δηλώνει ότι δεν πρόκειται να αποστεί από τις επιδιώξεις που έχει για την εθνική της ασφάλεια και τα εθνικά της συμφέροντα. Τώρα, για να γίνει αυτή η δήλωση, πάει να πει ότι κάποιες διεργασίες υπάρχουν για διάλογο. Για να λέει δεχόμαστε, αλλά έχουμε τους όρους μας, σημαίνει ότι υπάρχουν κάποιες διεργασίες, απλά το αναφέρω, θα δούμε τι συμβαίνει. Τώρα, όπως είναι γνωστόν, έχουμε και μία αντίδραση από ρωσικής πλευράς για το βίντεο της CIA, το οποίο καλεί Ρώσους, στα ρωσικά είναι, το ανήρτησαν στο Telegram. Οι Ρώσοι πιο πολύ Telegram βλέπουν, δεν βλέπουν Twitter σαν μέσο κοινωνικής δικτύωσης, και αυτό το βίντεο, για όσους δεν έχουν δει την προηγούμενη εκπομπή μας, καλεί Ρώσους που έχουν να δώσουν πληροφορίες στη CIA από τις υπηρεσίες πληροφοριών, υπηρεσίες ασφάλειας, στρατό, αμυντική βιομηχανία, πολιτική, οικονομία, όσοι έχουν τέτοια στοιχεία, τους καλεί και τους δίνει οδηγίες μέσω του Dark Web
δίνει και πληροφορίες για την κρυπτογράφηση, να δώσουν με ασφάλεια πληροφορίες στη CIA. Γι' αυτό λοιπόν το βίντεο κατηγορεί η Ρωσία, τις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι επιδιώκουν να δημιουργήσουν και κοινωνικό πρόβλημα, κοινωνική αποσταθεροποίηση μεταξύ άλλων στην Ρωσία. Ο Κίσιγκερ έκανε μια περίεργη δήλωση, έδωσε συνέντευξη, όχι δήλωση, για τα 100 του χρόνια μάλλον, και καλεί, ενώ ήταν αντίθετος εδώ και χρόνια στην ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, τώρα καλεί το ΝΑΤΟ να εντάξουν την Ουκρανία στην συμμαχία για το καλό και της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Τώρα τι ήθελε να πει ο ποιητής για το καλό της Ρωσίας? Εύχομαι να μην υπάρχει, να μην έχει υπόψη του κάτι για κάτι μεγαλύτερο που θα μπορούσε να οδηγήσει ίσως και σε έναν παγκόσμιο πυρηνικό πόλεμο. Επίσης έχουμε το Υπουργείο Εσωτερικών της Ρωσίας εξέδωσε ένταλμα σύλληψης εις βάρος του εισαγγελέα που έχει υπογράψει το ένταλμα σύλληψης κατά του Πούτιν. Άρα βγήκε ένα ένταλμα σύλληψης, είδα τώρα και το έβαλαν κάπου εκεί οι Ρώσοι. Πιθανότατα θέλουν και αυτοί να κάνουν τις... Τώρα, έχουμε την παράταση της, έλεγε χθες, 18 Μαΐου. Για 2 μήνες έχουμε την παράταση της συμφωνίας για τα σιτηρά. Την ανακοίνωσε ο Ερντογάν και το πιστώνεται αυτό, το καρπούται δηλαδή. 2 πράγματα γι' αυτό. Πρώτον, η Ζαχάροβα έκανε μια δήλωση και έριξε ευθύνες στους Δυτικούς και είπε ότι λίγοι δυτικοί επιχειρηματίες, τους οποίους τους ξέρουμε λέει, έχουν βγάλει 20 δισεκατομμύρια ευρώ, έχουν κερδίσει κέρδη από τα σιτηρά που μας ζητήσατε τη συμφωνία για να εξαχθούν, υποτίθεται για ανθρωπιστικούς λόγους. Μεγάλοι επιχειρηματίες της Ευρώπης έχουν κερδίσει 20 δισεκατομμύρια ευρώ από το εμπόριο των σιτηρών. Και να πάμε και στο επόμενο θέμα μας. Είπαμε ότι για 2 μήνες ότι για 2 μήνες και επίσης υπάρχει και ένα άλλο θέμα με τη συμφωνία αυτή. Η Ουκρανία δέχθηκε να εξάγεται αμμονία, τα ρωσικά λιπάσματα που λέμε, από το έδαφος της προς τις εξωτερικές αγορές. Πιθανότητα έγινε συμφωνία, σου αφήνω εγώ να φύγουν τα σιτηρά, να αφήσεις και εσύ να φύγει η αμμονία. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα, ενώ υπάρχουν και οι Ρώσεις, μια χώρα που είναι και σε πόλεμο μάλιστα, επειδή αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντά της, λέει εντάξει, σε αυτό δεν ισχύουν και οι Ρώσεις, να περάσει. Δεν μπορούμε να πούμε κι εμείς κάτι τέτοιο. Εδώ το λέει η Ουκρανία που είναι υποκατοχή. Δεν μπορούμε να πούμε κι εμείς κάτι τέτοιο. Με ποια λογική δηλαδή δέχεται η διεθνής κοινότητα που έχει επιβάλει καιρό στη Ρωσία να εξαιρεθεί η Ουκρανία επειδή αυτό επιβάλλουν τα συμφέροντά τους? Εμείς δεν έχουμε συμφέροντα. Η Ευρώπη για παράδειγμα. Και να πούμε όχι ρε παιδιά, και εμείς θα εξαιρεθούν αυτά. Αναρωτιέμαι. Λοιπόν, και πάμε σε ένα τελευταίο θέμα που σχετίζεται με τη Ρωσία. Πριν πάμε στους G7, θα θυμάστε ότι και αρκετοί αεροπόροι που ξέρουν καλά τις αεροπορικές επιχειρήσεις, αλλά και άλλοι αναλυτές, πραγματικά αναρωτιούνταν για ποιο λόγο δεν κάνει. Υπάρχουν λεγόμενες επιχειρήσεις πακέτο, αεροπορικές επιχειρήσεις πακέτο, όπου συμμετέχουν πάνω από 30 αεροσκάφη διαφόρων τύπων, βομβαρδιστικά, καταδιοκτικά, αναχέτησης κτλ. Και όλα αυτά πηγαίνουν, επιχείρηση, σχηματισμός πακέτο λέγεται, κάνουν την επιχείρηση που έχει σχεδιαστεί και επιστρέφουν. Εν ασφαλεία, γιατί επαναλαμβάνω είναι πακέτο. Και έχουν και αεροσκάφη ανεφοδιασμού στον αέρα. Οι Ρώσοι λοιπόν δεν έκαναν ποτέ επιχείρηση με σχηματισμό πακέτο. Έρχεται λοιπόν, και όλοι αναρωτιόμαστε γιατί. Προσέξτε τώρα, έρχεται ένας απόστρατος της ΓΕΡΟΥ. ΓΕΡΟΥ είναι η στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών της Ρωσίας, και λέει ο συνταγματάρχης Γβάτσκοφ, και λέει το εξής: το κύριο λάθος της Ρωσίας στην αρχή της ειδικής στρατιωτικής επιχειρήσης, του πολέμου, της εισβολής δηλαδή,
ήταν η άρνηση μιας μαζικής αεροπορικής επιχείρησης, σκοπός της οποίας θα ήταν τα λεγόμενα κέντρα αποφάσεων. Σύμφωνα με τον Γκβάτσκοφ, ο ρωσικός στρατός έπρεπε επίσης να καταστήλει την Ουκρανική αεράμινα. Τότε ήταν απαραίτητο να κατεδαφιστεί ολόκληρη η αεράμινα της Ουκρανίας, τότε ήταν ακόμα δυνατόν να γίνει. Χωρίς στρατηγική αεροπορική επιθετική επιχείρηση δεν μπορούν να υπάρξουν επιτυχείς επιχειρήσεις στο έδαφος. Εκεί αυτά, τότε τα συστήματα αεράμινας ήταν ασήμαντα. Τότε ούτε αυτοί το περίμεναν ότι δεν θα κάνουμε την επιχείρηση. Άρα μας δίνει μια απάντηση, στην ουσία σαν να ομολογεί ο απόστρατος συνταγματάρης, ο οποίος δεν είναι απλός, ήταν στις στρατηγικές πληροφορίες, που σημαίνει ότι είχε κάποιες δυνατότητες να σκεφτεί στρατηγικά. Πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η σύνοδος του G7. Η G7 είπαμε ότι συνεσκέφθησαν, ήταν σύνοδος κορυφής στην Ιαπωνία, παρέστηκε ο ίδιος ο κύριος Μπάιντεν και ο Ζελένσκι. Συζητήθηκαν πολλά. Ένα από τα θέματα που συζητήθηκαν ήταν το θέμα της Ουκρανίας. Για να διαβάσουμε τι λέει το κοινό ανακοινωθέν επιλέξει. Λοιπόν, στη Χειροσίμα έγινε, εκεί που έπεσε η μία ατομική βόμβα. Είδα ότι κάποιοι πήγαν και κατέθεσαν λουλούδια στα θύματα της επίθεσης με ατομική βόμβα των Αμερικανών. Οι συμμετέχοντες επιβεβαίωσαν τη δέσμευσή τους να αντιταχτούν από κοινού στον παράνομο, αδικαιολόγητο και απρόκλητο επιθετικό πόλεμο της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας. Οι χώρες της G7 δεσμεύονται να συνεχίσουν να παρέχουν βοήθεια στην Ουκρανία στον τομέα της ασφάλειας όσο υπάρχει πόλεμος με τη Ρωσική Ομοσπονδία και θα παρέχουν οικονομική βοήθεια στην Ουκρανία. Η δημοσιονομική υποστήριξη για το 2023 και τις αρχές του 2024 έχει ήδη εξασφαλιστεί. Οι χώρες της G7 σκοπεύουν να διατηρήσουν παγωμένα τα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσικής Ομοσπονδίας έως ότου η Μόσχα αποζημιώσει τη ζημιά που έχει προκαλέσει με την εισβολή στην Ουκρανία. Είναι απαραίτητο να περιοριστεί η χρήση του διεθνούς χρηματοπιστωτικού συστήματος από τη Ρωσική Ομοσπονδία. Η Ρωσία πρέπει να πληρώσει για τη μακροπρόθεσμη ανοικοδόμηση της Ουκρανίας και να θεωρηθεί υπεύθυνη για επιθέσεις σε αμάχους και κρίσιμες αστικές υποδομές. Η G7 θα λάβει μέτρα για να αποτρέψει τη χρήση υποκαταστημάτων ρωσικών τραπεζών σε τρίτες χώρες για την παράκαμψη των κυρώσεων. Η G7 θα συνεχίσει να μειώνει την εξάρτηση από τη Ρωσική Ομοσπονδία στον τομέα της πυρηνικής ενέργειας. Η G7 θα αναλάβει δράση κατά του ρωσικού χρηματοπιστωτικού τομέα, αλλά θα διατηρήσει τα οικονομικά κανάλια για απαραίτητες συναλλαγές. Εδώ λοιπόν, όπως μπορεί να διαπιστώσει ο καθής, λέει δημοσιονομική υποστήριξη για το 2023 και αρχές του 2024, πουθενά δεν αναφέρεται η στρατιωτική υποστήριξη. Πιθανόν να εννοούν βοηθούμε εμείς δημοσιονομικά και με αυτόν τον τρόπο αγοράζονται τα όπλα. Αλλά αναφορά σε στρατιωτική υποστήριξη εδώ δεν υπάρχει. Επίσης το δεύτερο σημαντικό είναι ότι εμείς θα παγώσουμε τα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας και θα την υποχρεώσουμε, μάλλον αυτό εννοεί, να δεχτεί με αυτά τα λεφτά να ανοικοδομηθεί η Ουκρανία, οι ζημιές που ίδια προκάλεσε. Αλλά δεν λένε ότι θα δεσμευτούν αυτά τα λεφτά, θα δημευτούν και στη συνέχεια θα τα στείλουμε εμείς στην Ουκρανία. Λένε ότι θα υποχρεωθεί η Ρωσία να ξαναχτίσει, να αποκαταστήσει τις ζημιές που προκάλεσε και θα χρησιμοποιηθούν αυτά τα χρήματα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό το ανακοινωθέν για να πάμε και στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι η πρωτοβουλία της Κίνας. Είναι γνωστό ότι μετά την επίσκεψη του υπεύθυνου για εξωτερικά θέματα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, είχε κάνει μια επίσκεψη στην Ευρώπη και στην Σύνοδο Ασφάλειας του Μονάχου, που εκεί έφερε και παρουσίασε το σχέδιο των 12 σημείων της Κίνας
για τη λήξη του πολέμου. Μετά από αυτό ακολούθησε η επίσκεψη του Σι Τζίνπινγκ στην Μόσχα και στη συνέχεια, πριν λίγες μέρες, η τηλεφωνική συνομιλία Σι Τζίνπινγκ και Ζελένσκι. Και μετά από αυτό, πάντα με ζητούμενο την εξέβρεση μιας λύσης στον πόλεμο στην Ουκρανία, και μετά από αυτό έστειλαν στην Ευρώπη για επαφές έναν ειδικό απεσταλμένο διπλωμάτη Κινέζο να συναντηθεί με αξιωματούχους στην Ουκρανία, στην Πολωνία, στη Γερμανία, στη Γαλλία, για να συζητηθεί το θέμα αυτό της ειρηνευτικής προσπάθειας της Κίνας. Ήρθε λοιπόν, έμεινε 2 μέρες στο Πεκίνο, στο Κίεβο, και συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών της Κίνας, τον κύριο Κουλέμπα. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι δεν το δέχτηκε ο Ζελένσκι. Εκεί έβγαλαν διαφορετικές ανακοινώσεις ο καθένας. Ο Λι Χουί, αυτός είναι ο εκπρόσωπος, ο ειδικός αντιπρόσωπος, είπε ότι τονίστηκε η βούληση της Κίνας να βρεθεί ειρηνική λύση κτλ. Ενώ ο Κουλέμπα, το Υπουργείο Εξωτερικών, είπε δεν πρόκειται να δεχθούμε καμία πρωτοβουλία η οποία δεν λαμβάνει υπόψη την κόκκινη γραμμή πλήρης αποκατάσταση του εθνικού εδάφους της Ουκρανίας. Άρα άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος. Επίσης αμέσως μετά, σήμερα δηλαδή, πήγε στην Πολωνία. Και στην Πολωνία βλέπω ότι τον δέχθηκε να συναντηθεί μαζί του ο αναπληρωτής υπουργός της Πολωνίας, που αυτό φαίνεται ότι η Πολωνία δεν βλέπει με καλό μάτι. Τον έδωσε έναν χαμηλό βαθμό. Τώρα μια τέτοια προσπάθεια της μεγάλης δύναμης και η Πολωνία δεν αρκέστηκε σε αυτό, ζήτησε από την Κίνα και από τον αντιπρόσωπο του Σι Τζίνπινγκ να ασκηθεί πίεση στη Ρωσία για να σταματήσει τον πόλεμο και να ασκηθεί και μέσω του Συμβουλίου Ασφαλείας που είναι μόνιμο μέλος η Κίνα. Αυτά λοιπόν και για την πρωτοβουλία της Κίνας, γιατί έχουμε και άλλη πρωτοβουλία, έχουμε την Κίνα, έχουμε τις 6 αφρικανικές χώρες, τώρα έχουμε και τους Άραβες. Για να δούμε τι λένε και οι Άραβες. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι Αραβικός Σύνδεσμος. Στη Τζέντα, σήμερα γίνεται, εκεί γίνεται πραγματικά το κουτρούλιο γάμος. Και δεν το λέω τώρα για να μειώσω ούτε τους Άραβες, ούτε το σύνδεσμο, γιατί γίνονται πράγματα τα οποία είναι αντιφατικά. Πρώτον έστειλε μήνυμα ο Πούτιν, το οποίο και διαβάστηκε από ό,τι είδα, παρουσιάστηκε. Και είπε ο αραβικός κόσμος να συνεχιστούν οι σχέσεις μας κτλ. Σημειωτέωνουμε ότι τις περισσότερες χώρες του αραβικού κόσμου η Ρωσία συνεχίζει να διατηρεί καλές σχέσεις παρά την εισβολή. Όμως, ενώ έστειλε μήνυμα ο Πούτιν, είχε φυσική παρουσία και ο Ζελένσκι. Πήγε λοιπόν εκεί ο Ζελένσκι, ζήτησε υποστήριξη, τόνισε την συνεργασία Ρωσίας-Ιράν, θεωρώντας ότι αφού θα πω εναντίον του Ιράν, άρα θα γίνω αγαπητός από τους Άραβες, ενώ οι Άραβες ήδη τα ψιλοβρίσκουν με τους Ιρανούς, και ζήτησε βοήθεια σε όπλα και γενικώς βοήθεια, και είπε το εξής ανιστόρητο. Για να ευαισθητοποιήσει τους Άραβες, είπε, η Κριμαία είναι το κέντρο του Ισλαμικού πολιτισμού. Από πού και ως πού? Από πού και ως πού η Κριμαία? Επειδή πήγαν οι Τάταροι εκεί? Από πού και ως πού? Εντάξει, ήταν μουσουλμάνοι άνθρωποι, πήγαν εκεί για μερικούς αιώνες και έφυγαν. Δεν ήταν η Κριμαία, δεν ήταν γηγενής λαός της Κριμαίας. Εισβολής ήταν και τους απομάκρυναν οι Ρώσοι. Αν κάποιοι δικαιούνται με βάση αυτή τη λογική να έχουν λόγο για την Κριμαία, είναι οι Έλληνες. Εκεί έζησε 1000 χρόνια το βασίλειο του Κυμέριου Βόσπορου, του Κυμέριου Βόσπορου. Και όταν σκάψεις τη γη δεν βρίσκεις ισλαμικά μνημεία ή αγάλματα ή οτιδήποτε άλλο, ελληνικά βρίσκεις. Τέλος πάντων, θα ακούσουμε πολλά. Τώρα, εκεί μίλησε ο Άσαντ. Καταρχάς ο Άσαντ, όταν μίλησε ο Ζελένσκι, έβγαλε τα ακουστικά από τα αυτιά του. Τα ακουστικά τα έχουμε, γίνεται η αυτόματη μετάφραση. Τα έβγαλε
δείχνοντας την αντίδρασή του στην παρουσία του. Δηλαδή ο Άσαντ όχι μόνο παρέστη, είχε το θάρρος να κάνει και μια πολιτική αντίδραση. Δηλαδή αυτή η αντίδραση δεν ήταν μόνο στους Ζελένσκι, ήταν και στους διοργανωτές. Περίεργο μου φάνηκε. Δηλαδή τόσα χρόνια ήσουν αποκλεισμένος, σε καλούν, και επειδή τον Ζελένσκι τον κάλεσε ο Μπιν Σαλμάν, ο ηγέτης της Σαουδικής Αραβίας, έβγαλε αξιοσημείωτο αυτό. Τι είπε λοιπόν? Μεταξύ άλλων ο Άσαντ, δύο πράγματα. Πρώτον, να στηρίξουμε τους Παλαιστίνιους σε αυτό που συμβαίνει, είτε πόλεμο είτε το γενικό πρόβλημα που έχουν οι Παλαιστίνοι με το Ισραήλ. Δεύτερον, να πετάξουμε τα τουρκικά στρατεύματα από τα συριακά εδάφη, ζήτησε ο Άσαντ. Τέλος πάντων, η παρουσία του Άσαντ θεωρείται μια μεγάλη νίκη για τον Άσαντ και σύμφωνα με το Newsweek είναι μεγάλη ήττα των Ηνωμένων Πολιτειών. Και μάλιστα λέει ότι αυτή η ήττα θα ολοκληρωθεί με την αποχώρηση των Αμερικανικών στρατευμάτων από τις περιοχές που ελέγχουν με τους Κούρδους ανατολικά του Εφράτη. Για να δούμε λοιπόν. Επίσης, ενώ συμβαίνουν αυτά, το Κατάρ, λίγο πριν μιλήσει ο Άσαντ, ο εμμύρης του Κατάρ, αυτός ο γνωστός ξέρετε, σηκώθηκε και έφυγε, που σημαίνει, όπως είπα, γι' αυτό γίνονται πράγματα και θάματα εκεί, δεν δέχεται δηλαδή τον Άσαντ ακόμα, αλλά αφού τον δέχονται όλοι οι άλλοι, πέρασε των αλωνών. Επίσης, το κοινό ανακοινωθέν που έβγαλε ο σύνδεσμος ο Αραβικός, καλούν την Τουρκία να αποσύρει τα στρατεύματά της από το Βόρειο Ιράκ. Είναι εκεί, έχει σε συνεργασία με τον Μπαρζανί, έχει κάνει εκεί δεκάδες βάσεις, ενώ επικαλείται το ζήτημα των ανταρτών των Κούρδων της Τουρκίας. Στην ουσία θέλει να μείνει μόνιμα εκεί, να διαλύσει την αυτόνομη κουρδική διοίκηση και στο τέλος να βάλει στο χέρι το Κερκούκ και τη Μοσούλη. Να διαλύσει το κουρδικό κράτος που λειτουργεί από το 2005 και να βάλει στο χέρι το Κερκούκ και τη Μοσούλη. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά και ενώ το Newsweek λέει είναι μεγάλη ήττα, διαβάζουμε ότι γίνονται μυστικές συνομιλίες, επαφές, καλύτερα όχι συνομιλίες, μεταξύ της ΗΠΑ και των ΗΠΑ και της Συρίας. Και μια που έφτασα και στις ΗΠΑ, να πω ότι η δημοσκόπηση φέρνει τον Τραμπ να προηγείται με 61% στην κούρσα μεταξύ των του Ντεσάντης στην ουσία. Με 61% είναι μεγάλο το ποσοστό, έτσι. Λοιπόν, αυτά και σε σχέση με τον Αραβικό Σύνδεσμο. Μεγάλη νίκη του Άσαντ, η επιστροφή του, ο οποίος μάλιστα γύρισε περίπου καβάλα του άλογου. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι, σας είπα προχθές, δεν υπήρχαν πληροφορίες, τώρα τις πήραμε, ότι συνελήφθησαν δύο δημοσιογράφοι να τους πεις, της εφημερίδας Σαμπάχ, φιλοκυβερνητική του Ερντογάν, στη Φραγκφούρτη, από την γερμανική αστυνομία. Η Τουρκία έκανε φασαρία. Έχετε ακούσει αυτό που λέει γάτος αυτό, γάτος σκούζει. Έτσι είναι η Τουρκία. Έκανε φασαρία, κάλεσε το γερμανό πρέσβη το ΙΠΕΚ στο τουρκικό, γιατί συλλάβατε τους δημοσιογράφους μας. Ορισμένες συνδικαλιστικές οργανώσεις των δημοσιογράφων στη Γερμανία και αυτοί διαμαρτυρήθηκαν, αλλά αποδείχθηκε τελικά ότι αυτοί οι άνθρωποι έκαναν κατασκοπία, έπαιρναν εντολές από την τουρκική υπηρεσία πληροφοριών να εντοπίσουν αντιφρονούντες, και μάλιστα την διεύθυνση του σπιτιού ενός εκ των αντιφρονούντων την έδωσαν στα κεντρικά, τη δημοσίευσε, υποτίθεται δημοσιογραφική επιτυχία, η Σαμπάχ, αλλά τι ήταν αυτό? Στους χιλιάδες γκρίζους λύκους που υπάρχουν στη Γερμανία, σαν να τους έδωσε το μήνυμα, να το σπίτι του, πηγαίνετε και καθαρίστε τον ή τρομοκρατήστε τον. Και η Γερμανία έχει στοιχεία γι' αυτό έχω διαβάσει, και έχω διαβάσει τον ίδιο των Τούρκων που λένε
ότι οι Γερμανοί για να φτάσουν το σημείο να συλλάβουν, πάνε να πει ότι έχουν δέσει την υπόθεση. Τώρα, ποιο είναι το θέμα? Πού βρήκαν την διεύθυνση? Διαβάζω την τουρκική αντιπολίτευση, λέει ότι έχει δώσει γραμμή το τουρκικό κράτος, αυτό το γνωρίζω και για το Βέλγιο, νέοι που έχουν υπηκότητα βελγική, γερμανική και έχουν και τα προσόντα, να βάζουν υποψηφιότητα για να μπουν στην αστυνομία είτε του Βελγίου είτε της Γερμανίας, για τη Γαλλία δεν ξέρω. Και έχουν μπει πολλοί αστυνομικοί μέσα, οι οποίοι στην ουσία λειτουργούν ως δούροι ύποι της Τουρκίας μέσα στο αστυνομικό σώμα και του Βελγίου και της Γερμανίας. Και αυτό πάλι δεν λέει πολλά. Τι λέει πολλά? Ότι υπάρχουν φωτογραφίες με το σήμα των γκρίζων λύκων και με τη γερμανική στολή του Γερμανού αστυνομικού. Προχτές είχα πει ότι κατά την άποψή μου ένας επικεφαλής διπλωματίας μιας χώρας, και μάλιστα μιας χώρας που είναι η μεγαλύτερη τέλος πάντων ίση πυρηνική δύναμη της ΗΠΑ, δεν μπορεί να χρησιμοποιεί χαρακτηρισμούς όπως στη Γερμανία, υπάρχει στη Γερμανία, στο Βερολίνο, το ναζιστικό γονίδιο. Έχουν ναζιστικά γονίδια οι Γερμανοί. Αυτό είναι μια ρατσιστική προσέγγιση. Παρ' όλα αυτά όμως, ξέρετε, συνεχίζω να το λέω, αλλά υπάρχει οι νεοναζί Γερμανοί, ή τέλος πάντων οι Γερμανοί οι οποίοι έχουν ακραία εθνικιστική ιδεολογία. Νεοναζί. Με τους νεοναζί τους Τούρκους πραγματικά συμπεθεριάζουν. Δηλαδή στην Τουρκία, στη Γερμανία υπάρχει ένα κίνημα εθνικιστών, Ισλαμοεθνικιστών Τούρκων που συνεργάζονται με τους νεοναζί έξω. Αλλά τώρα συνεργάζονται και μέσα στην αστυνομία, που ξέρετε όλες οι αστυνομίες, επειδή είναι και τέτοια η φύση του επαγγέλματος, νομίζω, τώρα δεν ξέρω τι να σας πω, ότι υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν τέτοιες απόψεις. Εκεί λοιπόν μπήκαν μέσα στη γερμανική αστυνομία, συνεργάζονται με εστίες νεοναζί που πιθανόν να υπάρχουν στη γερμανική αστυνομία, από εκεί πήραν την πληροφορία, παίρνουν τις πληροφορίες για τα σπίτια των αντιφρονούντων και τις δίνουν στην Τουρκία. Και έτσι φτάσαμε στη σύλληψη των 2 δημοσιογράφων και στις διαμαρτυρίες της Τουρκίας. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας. Άρα ξαδερφάκια είναι ο Ναζί, Τούρκο-Ναζί, Γερμανο-Ναζί, ξαδερφάκια, συμπέθεροι. Είναι αυτό που λέει, άμα δεν ταιριάζαμε δεν θα συμπεθεριάζαμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα θέμα με τον κύριο Ερντογάν, ο οποίος πήρε θάρρος τώρα, θα δούμε μετά τι έγινε με τις εκλογές, πήρε θάρρος και αρχίζει τα κόλπα πάλι με τη Ρωσία. Προσέξτε τι είπε για τις σχέσεις με τη Ρωσία και δείτε τι θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε την επόμενη μετά τις εκλογές της 28 Μαΐου. Η Τουρκία έχει μία ειδική και αυξανόμενη σχέση με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν, παρά την αυξανόμενη πίεση στην Άγκυρα να βοηθήσει στην ενίσχυση των δυτικών κυρώσεων κατά της Μόσχας, δήλωσε ο ίδιος ο Ερντογάν σε συνέντευξη που παραχώρησε στο αμερικανικό δίκτυο CNN πριν το δεύτερο γύρο. Προσέξτε, δεν τα είπε σε Τούρκους, τους τα είπε στα μούτρα των Αμερικανών μέσα από το CNN. Δεν είμαστε στο σημείο που να επιβάλλουμε κυρώσεις στη Ρωσία όπως έχει κάνει η Δύση. Διαχωρίζει τη θέση του από τη Δύση δηλαδή. Δεν δεσμευόμαστε από τις κυρώσεις της Δύσης. Είμαστε ισχυρό κράτος και έχουμε θετική σχέση με τη Ρωσία. Η Ρωσία και η Τουρκία χρειάζονται η μία την άλλη σε κάθε δυνατό πεδίο, δήλωσε ο Τούρκος πρόεδρος. Ερωτηθείς για τους ισχυρισμούς της αντιπολίτευσης για ρωσική παρέμβαση στις τουρκικές εκλογές μετά την αποχώρηση του υποψηφίου Σινάν Ογάν από τον πρώτο γύρο των εκλογών, ο Ερντογάν ανέφερε ότι η Δύση πρέπει να ακολουθήσει το παράδειγμα της Τουρκίας. Η Δύση δεν ακολουθεί μια πολύ ισορροπημένη προσέγγιση. Χρειάζεται μια ισορροπημένη προσέγγιση έναντι μιας χώρας όπως είναι η Ρωσία, είπε κατηγορώντας τον αρχηγό του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος Κεμάλ Κιλισδάρογλου
ότι θέλει να αποσυνδέσει την Τουρκία από τη Ρωσία, ενώ έφερε ως παράδειγμα τις ειδικές σχέσεις που έχει με τον Πούτιν, τη σύναψη της συμφωνίας για τα σιτηρά. Σας το είπα. Το πιστώνεται, το παρουσιάζει στους Αμερικανούς, τώρα τους λέει όχι μόνο δεν μπορείτε να με τιμωρήσετε που δεν επιβάλλω κυρώσεις στη Ρωσία, αλλά μου χρωστάτε κιόλας, έτσι. Ο Τούρκος πρόεδρος αναφέρθηκε στο φρένο που έβαλε στην ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και κατηγορεί τώρα τη Σουηδία ότι παρέχει καταφύγιο σε μέλη του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, το PKK. Όσο η Σουηδία συνεχίζει να επιτρέπει στα παρακλάδια τρομοκρατικών οργανώσεων να κυκλοφορούν ελεύθερα στους δρόμους της Στοκχόλμης, δεν μπορούμε να δούμε θετικά την ένταξή της στο ΝΑΤΟ, είπε. Συνεχίζει να το χαϊδεύεται. Παράλληλα, ο Ερντογάν αναφέρθηκε στην τουρκική οικονομία και δεσμεύτηκε να συνεχίσει να μειώνει τα επιτόκια για να καταπολεμήσει τον πληθωρισμό μετά την επανεκλογή του. Παρακαλώ, ακολουθήστε με μετά τις εκλογές και θα δείτε ότι ο πληθωρισμός θα πέσει μαζί με τα επιτόκια, τόνισε, για να επιβεβαιώσει πως δεν θα υπάρξει καμία αλλαγή στην οικονομική του πολιτική. Έχω μια θέση ότι τα επιτόκια και ο πληθωρισμός σχετίζονται άμεσα. Όσο χαμηλότερα είναι τα επιτόκια, τόσο χαμηλότερος θα είναι ο πληθωρισμός, ανέφερε και είπε. Σε αυτή τη χώρα θα πέσει και ο πληθωρισμός μαζί με τα επιτόκια, ώστε να φτάσουμε σε ένα σημείο που ο κόσμος θα ανακουφιστεί. Το λέω αυτό μιλώντας ως οικονομολόγος. Πότε σπούδασε ο Ερντογάν? Συγγνώμη που γελάω. Πότε σπούδασε οικονομολόγος? Αυτό δεν είναι ψευδαίσθηση. Τέλος, ο Ερντογάν αρνήθηκε τις κατηγορίες ότι είναι αυταρχικός ηγέτης, ότι διώκει τους αντιπάλους του και ότι ακολουθεί ανορθόδοξη οικονομική πολιτική. Ήταν να το δούμε και αυτό. Ο Ερντογάν οικονομολόγος. Υπόψη ότι ο Ερντογάν δεν έχει πτυχίο πανεπιστημίου. Το τουρκικό σύνταγμα που έκανε ο ίδιος λέει δύο πράγματα που τον αφορούν. Πρώτον, δεν μπορεί να θέσει υποψηφιότητα τρίτη φορά κάποιος για την Προεδρία της Δημοκρατίας. Αυτός τι λέει? Άλλο ήταν, λέει, το προηγούμενο που ήμουν πρόεδρος επιπροεδρευόμενης Δημοκρατίας, δεν πιάνει. Αυτό αφορά την Προεδρική Δημοκρατία. Γι' αυτό παραβίασε μόνος του τρίτη φορά. Το δεύτερο, για να δηλώσει κάποιος υποψήφιος για πρόεδρος της Δημοκρατίας, πρέπει να προσκομίσει πτυχίο πανεπιστημίου. Δεν έχει προσκομίσει ποτέ. Και είναι υποψήφιος και κυβερνάει. Κατά τα άλλα, τι θέλει να μας πει? Ότι δεν είναι αυταρχικός και ότι δεν. Πού είμαστε, ρε παιδιά? Ναι, πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα τώρα. Προσέξτε, είμαστε στις εκλογές στην Τουρκία. Ο Κιλισδάρογλου, τώρα ξέρετε τι συνέβη στην Τουρκία. Ο στόχος του τουρκικού κράτους είναι να αφαιρέσει από τους Κούρδους τον ρυθμιστικό ρόλο που έχουν στα πολιτικά πράγματα της Τουρκίας. Τι σημαίνει αυτό? Ακούστε. Εάν έβγαινε ο Κιλισδάρογλου πρόεδρος με την υποστήριξη των Κούρδων και αν έβγαινε, θα είχε και τον έλεγχο του Κοινοβουλίου, μόνο αν προσέθετε τις ψήφους τον αριθμό των βουλευτών των Κούρδων, που είναι 65 τώρα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι η Τουρκία θα είχε έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας που τον εξέλιξαν οι Κούρδοι και ένα κοινοβούλιο που για να περάσει οποιοδήποτε νόμο στα επόμενα 5 χρόνια έπρεπε να πούν ναι οι Κούρδοι. Άρα οι Κούρδοι θα συγκυβερνούσαν. Και γι' αυτό ο Ερντογάν προεκλογικά είπε θα αλλάξω το σύνταγμα και θα πέσει το 50-1 που απαιτείται για να γίνει κάποιος πρόεδρος. Γιατί να το κάνει αυτό? Το κάνει για να μην έχουν ρυθμιστικό ρόλο οι Κούρδοι. Το κάνει 40. Με 40 μπορεί να βγει κάποιος. Αλλά με 50, δεδομένου ότι οι Κούρδοι παίρνουν 10-15%, δεν υπάρχει περίπτωση πρέπει να στηριχθεί σε Κούρδους. Εκτός και αν ενωθούν όλοι εναντίον των Κούρδων, που δεν γίνεται. Τώρα, το επόμενο ποιο είναι? Το επόμενο είναι να αυξηθεί ο εθνικισμός
στην Τουρκία και να παίζουν ρυθμιστικό ρόλο οι εθνικιστές, όχι οι Κούρδοι, στο ποιος θα κυβερνά την Τουρκία και πώς θα την κυβερνά. Αυτό περίπου το πέτυχαν τώρα με τον Σινάν Ογάν. Αυτός είναι ο ρυθμιστικός παράγοντας και ποια είναι το τραγικό, το ηλαροτραγικό της υπόθεσης. Ο Κιλισδάρογλου σήμερα ζήτησε να συναντηθεί με τον ρυθμιστικό παράγοντα, τον εθνικιστή. Δηλαδή ο Κιλισδάρογλου που στηρίχθηκε από τους Κούρδους και από τους αριστερούς, οι οποίοι έχουν μια συγκεκριμένη πολιτική, τώρα αναγκάζεται για να φτάσει στο 51% να πάει στο Σινάν Ογάν, ο οποίος έχει το 5%, αυτός πήρε 45% και 15%, να πάρει 51%. Και ο Σινάν Ογάν τι έκανε, ξέρετε? Δεν πήγε ο ίδιος. Έστειλε τον αρχηγό ενός από τα κόμματα που τον στήριξαν, του Ζαφέρ Παρτισί, ο οποίος είναι ένα φεδρό πρόσωπο, να συναντηθεί με αυτόν. Συναντήθηκαν λοιπόν και εκεί, εντάξει, δεν βγήκε τίποτα. Να θυμίσω ότι ο Σινάν Ογάν είπε ότι για να στηρίξω τον Κιλισδάρογλου πρέπει, έχω όρους, να απομακρυνθεί από τους Κούρδους, δηλαδή εσύ έχεις το 5%, οι Κούρδοι έχουν το 12%, 11% πόσο. Δηλαδή για να πάρεις ένα το 5% να χάσεις το 12%, το 11%. Τι άλλο είπε? Να δηλώσει και να δεσμευτεί ο Κιλισδάρογλου ότι δεν θα αλλάξουν τα 4 πρώτα άρθρα του συντάγματος και το άρθρο το 60 τόσο, δεν θυμάμαι τώρα ποιο είναι, τα οποία αφορούν τον τουρκισμό όλα. Δηλαδή, καταρχάς για να το πει αυτό, γιατί να το πει ο Σινάν Ογάν αυτό? Πάει να πει ότι το κράτος υπέκλεψε συνομιλίες του Κιλισδάρογλου με τους Κούρδους, εκεί τέθηκε το ζήτημα των δικαιωμάτων τους, αλλά δικαιώματα δεν μπορούν να παραχωρηθούν αν δεν αλλάξει το σύνταγμα. Και εκεί λοιπόν έβαλαν τον Ογάν να τραβήξει το αυτί από τον Κιλισδάρογλου για να του πει: κοίταξε, άσε τις συνομιλίες με τους Κούρδους, έλα να τα βρεις μαζί μου. Εν πάση περιπτώσει, ο Σινάν Ογάν τον απαξίασε τον Κιλισδάρογλου, δεν τον είδε, πήγε ήδη όμως τον Ερντογάν. Και βγαίνοντας από τον Ερντογάν, ενώ έκαναν δηλώσεις ο Κιλισδάρογλου με τον Ümit Özdağ, όταν συναντήθηκε ο Ερντογάν με τον Σινάν Ογάν δεν έκαναν δηλώσεις. Τώρα αυτό είναι σημαδεμένο παιχνίδι που κάνει από μακριά ότι είναι μια υπόθεση, αυτές οι εκλογές είναι μια υπόθεση του κράτους. Το κράτος κανοναρχεί όλη την εκλογική διαδικασία και τα αποτελέσματα. Λοιπόν, να πούμε ότι ο Σοηλού έκανε μια δήλωση τώρα, τι να πω, να μην λερώσω και το στόμα μου, είπε ότι από εδώ από το Λαύριο θέλουν να τελειώνουν με το Λαύριο, ότι δώσαν εντολή να γίνουν φασαρίες στις εκλογές στην Τουρκία. Η ανοησία της ανοησίας. Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία. Συνεχίζεται ο προεκλογικός αγώνας, προσπαθούν να συμμαζευτούν στην αντιπολίτευση. Να πούμε ότι το κράτος φρόντισε να βάλει και δούριους ύπους μέσα στο κόμμα του Κιλισδάρογλου. Γι' αυτό είχαμε και αυτό το αποτέλεσμα, μεταξύ άλλων. Για παράδειγμα, εκτός του ότι απέλυσε την επόμενη μέρα τον υπεύθυνο των εκλογών ο Κιλισδάρογλου, υπάρχει και ένα θέμα εκεί. Υπάρχει κάποιος Τουντζάι Οσκάν, ο οποίος είναι άνθρωπος της υπηρεσίας πληροφοριών της ΣΜΙΤ. Το ξέρουν και οι πέτρες στην Τουρκία. Αυτός έκανε ένα δημοσιογραφικό οργανισμό, ένα πρακτορείο ειδήσεων, το Άνκα, το οποίο υποτίθεται το βράδυ των εκλογών θα μετέδιδε τα σωστά αποτελέσματα. Μέχρι ένα σημείο τα μετέδωσε σωστά και μετά αυτός ο άνθρωπος πήρε $96 από το τουρκικό κράτος. Αυτός που περίμενε ο Κιλισδάρογλου με αυτόν να νικήσει τον Ερντογάν που είναι πάλι κράτος. Πώς δεν γίνεται, θα βγάλει τώρα τα μάτια ο ένας στο άλλο και ίδιο το κράτος, έτσι. Λοιπόν, θα μαζέψω για αυτά και θα δείτε πράγματα τώρα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ένα βιβλίο που έγραψαν 4 πρέσβεις, 4 Αμερικανοί διπλωμάτες που χρημάτισαν πρέσβεις στην Ελλάδα. Άφησε τώρα τι λέγεται το 1974 και την Κύπρο, θα το πούμε άλλη φορά. Θα πάμε στο Σκοπιανό, που είναι αυτά που λέει ο κύριος Πάγιατ. Αυτή είναι η μοίρα
όσων δεν τηρούν εθνική γραμμή σε όλους τους τομείς, είτε στο κράτος είτε και στην πολιτική. Τι σημαίνει εθνική γραμμή? Ότι όταν συζητάς με ξένους θα πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός, διότι έρχεται η στιγμή και ο ξένος σε δίνει φορά παρτίδα. Τι έκανε ο ΠΑΕ τώρα? Δίνει κανονικά τον Τσίπρα και τον Κοτζιά, αλλά δίνει και τον κύριο Μητσοτάκη, αν και δεν τον κατονομάζει. Και τι λέει? Ότι στις συνομιλίες που κάναμε τότε για το Σκοπιανό μας έδωσαν φανερά την εντύπωση ότι θα ήθελαν να ρυθμιστεί το θέμα, να ξεπουλήσουμε δηλαδή γλώσσα και ταυτότητα μακεδονική στους Σκοπιανούς, και ήταν και ευχαριστημένοι που το έκαναν οι άλλοι. Προσέξτε, αυτό κανονικά σε μια κανονική χώρα, αυτή η αποκάλυψη θα έπρεπε να προκαλέσει σεισμό 2 μέρες πριν τις εκλογές. Ακούσατε τίποτα εσείς? Εντάξει, είπαμε ότι η Τουρκία δεν έχει δημοκρατία. Εδώ στην Ελλάδα αυτά τα θέματα δεν έπρεπε να συζητηθούν? Έχω μια τρομερή αποκάλυψη. Δεν έπρεπε να συζητηθεί. Δεν έπρεπε να προβληθεί από όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ? Λοιπόν, σε σχέση λοιπόν με το Σκοπιανό, για να περάσουμε στο τελικό θέμα, αντιλαμβάνομαι ότι υπήρχαν λόγοι γεωπολιτικοί των ΗΠΑ της Ευρώπης να μπουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Εντάξει. Γιατί έπρεπε να υποχωρήσει η Ελλάδα και να μην υποχωρήσουν τα Σκόπια? Δεν κατάλαβα. Με ποια λογική? Γιατί να υποχωρήσει? Και δεν είναι που είμαστε μεγαλύτεροι και ισχυρότεροι. Αυτό βάλτο στην άκρη. Μα έχουμε και δίκιο ιστορικό. Γιατί να υποχωρήσουμε εμείς και να μην υποχωρήσουν οι Σκοπιανοί? Ανάγκη να μπουν? Βεβαίως να μπουν τα Σκόπια. Λέω να μπουν. Να αλλάξουν λοιπόν, όπως λέει η Βουλγαρία τώρα, όνομα, να αλλάξουν τη γλώσσα. Δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Και να δεχθούν στην ουσία ότι είναι Βούλγαροι. Αυτό λέει, να αλλάξουν το σύνταγμά τους και να δεχθούν ότι είναι Βούλγαροι. Εδώ λοιπόν οι κύριοι πολιτικοί μας, που έχουν και το θράσος χωρίς να ντρέπονται να ζητούν και την ψήφο του ελληνικού λαού, ξεπούλησαν την ιστορία της Ελλάδας, διότι δεν ξεπούλησαν τη Μακεδονία. Την ιστορία της Ελλάδας ξεπούλησαν. Διότι η ιστορία της Μακεδονίας είναι τμήμα αναπόσπαστο της ιστορίας της Ελλάδας. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Σήμερα λοιπόν είναι 19 Μαΐου του 2023. 19 Μαΐου του 1919 ο Μουσταφά Κεμάλ, προσέξτε, τότε είχαν στρατιωτική διοίκηση οι Άγγλοι στην Κωνσταντινούπολη. 30 Οκτωβρίου του 1918, δηλαδή 5 μήνες πριν, 7, πάνω σε ένα αγγλικό θωρηκτό στο λιμάνι του Μούδρου, οι Οθωμανοί και οι Αντάντ, η εγκάρδια συνεννόηση, υπέγραψαν τη συνθήκη ανακοχής. Στη συνθήκη ανακοχής η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεχόταν να διαλύσει όλες τις στρατιές και το πολεμικό της ναυτικό, τότε η αεροπορία ήταν στα Σπάργανα, και να δεχθεί την στρατιωτική διοίκηση της Κωνσταντινούπολης και από τους Άγγλους, στην Κιλικία οι Γάλλοι κτλ. Στην Παμφιλία οι Ιταλοί και την Καρία και τη Λυκία. Εκεί λοιπόν είχαν και την εποπτεία της εναπομείνασας στρατιωτικής δύναμης των Οθωμανών. Είπαμε να διαλυθούν οι στρατιές, αλλά κάποια μηχανισμοί του κράτους, Υπουργείο Άμυνας κτλ. Έμειναν στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί λοιπόν ο Σουλτάνος, ο οποίος ήταν υπό την επιτροπή των Άγγλων, δίνει εντολή στον Μουσταφά Κεμάλ να μεταβεί στην Αμισό, για να, επειδή εκεί ήταν σε δράση οι συμμορίες που είχαν οργανώσει η τριάδα των Νεοτούρκων, Ενβέρ, Ταλάτ και Τζεμάλ, τους έδωσαν λεφτά, χρήματα και νομιμοποίηση να σφάζουν τους Έλληνες, να κάνουν τη γενοκτονία, και επειδή εκεί ως αντίδραση βγήκαν στα βουνά και υπήρχαν και συγκρούσεις, με αποστολή να επιβάλλει την τάξη στην περιοχή της Σαμσούντας, του Πόντου δηλαδή, μεταξύ των συμμοριτών που έσφαζαν τους Έλληνες και των Ελλήνων ανταρτών. Αυτός λοιπόν πηγαίνει
και ζητάει βίζα, δεν μπορούσε να μετακινηθεί, ήταν όλες οι μετακινήσεις υπό τον έλεγχο των Άγγλων. Ζητάει βίζα ο Μουσταφά Κεμάλ για να φύγει από την Κωνσταντινούπολη να πάει στην Λαμισό με ένα σκάφος, το Μπαντήρμα, μια βενζινάκα, που σημαίνει πάνορμος και το οποίο παλιά ήταν ελληνικό πλοίο. Εκεί λοιπόν οι Άγγλοι αφενός μεν ασφαλίζουν, οι Λόιτς ασφαλίζουν αυτό το πλοίο και αφετέρου ο φρούραρχος δίνει βίζα κανονική στο Μουσταφά Κεμάλ και σε 30 τόσα άτομα, αξιωματικοί και κρατικοί αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών, να φύγουν από την Κωνσταντινούπολη να πάνε στη Σαμσούντα. Αυτός που έδωσε τη βίζα έχει γράψει βιβλίο, ο Άγγλος αξιωματικός. Βγαίνουν λοιπόν αυτοί στη Σαμσούντα, όπου ο διοικητής ενός τάγματος αγγλικού υποδέχεται τον Μουσταφά Κεμάλ, τον χαιρετά στρατιωτικά και λέει: το τμήμα μου, κύριε διοικητά, είναι στη διάθεσή σας. Υποτίθεται ότι οι Άγγλοι, προσέξτε, την ημέρα που έδιναν στον Μουσταφά Κεμάλ άδεια να πάει στη Σαμσούντα, έλεγαν και στην Ελλάδα βγες στη Σμύρνη. Αυτό ξέρετε πως το λένε οι Τούρκοι? Τα αυσανά κάτς, τα ζιέ τούτ. Τι σημαίνει αυτό? Στο λαγό λένε φύγε και στο κυνηγόσκυλο πιάστον. Αυτό έγινε εκεί. Τώρα μπορεί να φαίνεται λίγο, έτσι ακριβώς έγινε. Βγαίνει λοιπόν ο Μουσταφά Κεμάλ εκεί και αρχίζει, δημιουργεί μια στρατιά καινούρια με έδρα την Αμάσια και στόχο να καταπνίξει το Αντάρτικο των Ελλήνων του Πόντου, που δεν ήταν μια επιχείρηση ανεξαρτητοποίησης του Πόντου, ήταν μια επιχείρηση αμυντική, στα τάγματα εργασίας, στην υποχρεωτική στράτευση, στις δολοφονίες των παρακρατικών και των παραστρατητικών. Εκεί λοιπόν κάνει μια στρατιά, η οποία στρατιά έκανε τα εγκλήματα, αυτή ολοκλήρωσε τη γενοκτονία μαζί με τους συμμορίτες. Ο Μουσταφά Κεμάλ λοιπόν ολοκληρώνει το έργο του, καίει τη Σμύρνη, η τελευταία φάση της γενοκτονίας. Προσέξτε τι γίνεται. Ενώ έχουμε 30 Οκτωβρίου του 1919, έχουμε την συνθήκη ανακοχής του Μούδρου και μόλις πηγαίνουν οι Άγγλοι στην Κωνσταντινούπολη, οι Αρμένοι που είχαν γενοκτονηθεί το 15, έτσι, απαιτούν από τους Άγγλους να συσταθούν δικαστήρια για τη γενοκτονία και να δικάσουν τους υπεύθυνους γενοκτονίας. Και όχι μόνο αυτό, απαιτούν να εκδοθεί ένταλμα σύλληψης του Τοπάλος Μαν και 161 συμμοριτών. Ο Τοπάλος Μαν ήταν ο αρχισυμμορίτης που με λεφτά, όπλα και εντολή των παρακρατικών των Νεοτούρκων έκανε τη γενοκτονία. Ενώ λοιπόν οι Αρμένοι, και όντως συστήθηκαν τα δικαστήρια αυτά, και αυτά τα δικαστήρια λειτουργήσαν, μάλιστα καταδικάστηκαν και δύο, ένας στρατογραφίλακας, διοικητής στρατογραφυλακής και ένας έπαρχος, καημακάμες, και απαγχωνίστηκαν. Όταν έγινε αυτό, ο Μουσταφά Κεμάλ, που εντωμεταξύ είχε αρχίσει να ανασυντάσει τον δικό του στρατό πλέον και όχι τον Οθωμανικό, έβαλε τους Τούρκους εθνικιστές να διαδηλώνουν κατά των Άγγλων για αυτά τα δικαστήρια. Σου λέει, μας σκοτώσεις κιόλας, εμείς κάναμε εθνικό έργο, λένε, για τη γενοκτονία τώρα, προσέξτε. Και όχι μόνο αυτό, πιάνει 3 Άγγλους που ήταν μια κανονική στρατιωτική αποστολή στο Βαν, τους πιάνουν οι Κεμαλικοί για κατασκοπία, ότι δεν έκαναν αυτό για το οποίο είχαν πάρει την εντολή, αλλά έκαναν κατασκοπία, και απειλούν τους Άγγλους. Οι Άγγλοι μετά τις διαδηλώσεις παίρνουν τους κατηγορουμένους και τους μεταφέρουν στη Μάλτα, και εκεί γίνονται οι περίφημες δίκες της Μάλτας. Και όσο συνεχίζονται οι δίκες της Μάλτας, πιάνει ο Μουσταφά, οι Κεμαλικοί πιάνουν τους 3 αξιωματικούς, ανώτερους αξιωματικούς Άγγλους, μάλιστα οι 2 ήταν αδέρφια, και εκβιάζουν τους Άγγλους και λέει, σταματήστε τις δίκες, απελευθερώστε τους κατηγορουμένους και εγώ αλλιώς θα απαγχωνίσω τους Άγγλους. Εγώ εκτιμώ ότι ήταν συνεννοημένο, και έτσι σταματάνε οι δίκες της Μάλτας, απελευθερώνονται και αφήνουν και οι Τούρκοι τους Άγγλους. 1923. Τι συμβαίνει? Όταν υπογράφηκε η συνθήκη των Σευρών,
εμείς απαιτήσαμε και μπήκε το θέμα της γενοκτονίας. Υπάρχει, αν διαβάσετε, αναφορά που καταδικάζει την Τουρκία. Όταν φτάσαμε το 23 όμως στη συνθήκη της Λοζάνης, συνέβαινε το εξής, πραγματικά όχι αντιφατικό, τρελό. Η συνθήκη της Λοζάνης είναι η συνθήκη ειρήνης μεταξύ των νικητών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και της ιτηθήσης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας Παύλα Τουρκίας. Όμως, ενώ είναι μια συνθηκολόγηση της Τουρκίας στην ουσία, από τη μια οι νικητές και από την άλλη η ηττημένη Τουρκία, ένας από τους νικητές που ήταν η Ελλάδα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε ιτηθεί από την ηττημένη Τουρκία. Και εκεί η Τουρκία, ενώ σε άλλα θέματα οι νικητές επέβαλαν στην Τουρκία, σε ό,τι αφορά την Ελλάδα η Τουρκία επέβαλε τα δικά της θέλω. Και έτσι αντί να βάλουμε το θέμα της γενοκτονίας, η Τουρκία έβαλε το θέμα των πολεμικών αποζημιώσεων, τις οποίες αποφύγαμε να πληρώσουμε δίνοντας το προγεφύρμα το τρίγωνο του Κάραγατς στους Τούρκους. Και έτσι έκαναν πίσω οι Τούρκοι. Εν πάση περιπτώσει, τότε οι Αρμένοι χωρίς κράτος, επαναλαμβάνω χωρίς κράτος, αφού απέτησαν τα δικαστήρια ανεξαρτησίας, τα οποία δεν μπόρεσαν, τα δικαστήρια της γενοκτονίας, τα οποία δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν το έργο τους, πήραν τον νόμο στα χέρια τους. Έκαναν ένα σχέδιο το οποίο το ονόμασαμε μια ελληνική λέξη. Εμείς κοιμόμασταν όρθιοι, οι Αρμένοι με ελληνική λέξη. Το σχέδιο Νέμεσης. Αν δεν κάνω λάθος, είχε 26 πρωτετίους. Και ορίστηκαν νέοι, έθεσαν τους εαυτούς τους στη διάθεση αυτού του σχεδίου και έτσι οι λεγόμενοι φενταοί, οι οποίοι εκπαιδεύτηκαν και άρχισαν να εντοπίζουν πού βρίσκονται οι πρωτέτοιοι της γενοκτονίας και εκτέλεσαν τους 25 από τους 6. Την τριάδα καταρχάς, Ενβέρ Ταλάτ Τζεμάλ, τον νομάρχη της Τραπεζούντας, τον νομάρχη του Μπακού, τους εκτέλεσαν όλους. Τον 26ο τον σκότωσε ο ίδιος ο Κεμάλ, γιατί θεωρούσε ότι συμμετείχε στη συνωμοσία της Μήνης εναντίον του. Και στη συνέχεια οι Αρμένοι έκαναν την στρατηγική των 4 ταφ. Δηλαδή, Ταντμά, Τανμά, Τανζιμάτ και το Πράκ. Τι σημαίνει αυτό? Πρώτα, να κάνουν γνωστό στον κόσμο το θέμα της γενοκτονίας. Σε αυτό ενέταξαν και τη δράση του Εσάλα, ο οποίος σκότωσε 46 Τούρκους διπλωμάτες και στρατιωτικούς ακολούθους στο εξωτερικό, και μέσα από αυτή τη διαδικασία έκαναν γνωστό το αρμενικό ζήτημα στον κόσμο, τη γενοκτονία. Το δεύτερο τάφ είναι Τανμά, είναι η αναγνώριση. 35 χώρες μέχρι στιγμής έχουν αναγνωρίσει. Το τρίτο στάδιο αυτής της στρατηγικής είναι η διεκδίκηση αποζημιώσεων, γιατί αυτοί δεν έχουν υπογράψει κάποια συμφωνία, δεν είχαν κράτος καταρχάς, για να υπογράψει συμφωνία ανταλλαγής πληθυσμών και περιουσιών, άρα δικαιούνται αποζημιώσεις. Και το τέταρτο είναι το πράκ, που σημαίνει εδάφη, ότι αν ολοκληρωθεί το στάδιο των αποζημιώσεων, μετά θα ζητήσουν και τα εδάφη τους πίσω. Εμείς τόσα χρόνια, ακριβώς επειδή ήμασταν ηττημένοι και ακριβώς επειδή αυτό το κράτος, ξέρετε, για τον ίδιο λόγο που δεν υπερασπίστηκε τον Κατσίφα, το θάνατο του Κατσίφα, για τον ίδιο λόγο που δεν υπερασπίστηκε το θάνατο του Γκούμα, για τον ίδιο λόγο που δεν υπερασπίζεται τις παραβιάσεις, τις λαιλασίες των περιουσιών των Ελλήνων της Χιμάρας, για τον ίδιο λόγο δεν υπερασπίστηκε το ζήτημα της γενοκτονίας. Και όχι μόνο αυτό, προσέξτε. Ένα χρόνο μετά την ανταλλαγή, εδώ στη Μητρόπολη των Αθηνών, οι επικεφαλείς των προσφύγων που είχαν έρθει στην Ελλάδα επιχείρησαν να κάνουν το πρώτο μνημόσυνο για τα θύματα της γενοκτονίας στη Μητρόπολη. Και ενώ ετοιμάστηκαν να κάνουν τη θρησκευτική τελετή, είχαν και τα κόλληβα κτλ., μπήκε μέσα η αστυνομία και συνέλαβε τους πρωτέτιους στο τμήμα για να τους απαγγελθεί κατηγορία για διατάραξη των σχέσεων με γειτονική χώρα. Κακούργημα, προσέξτε. Τι είχε γίνει? Κάπου το έμαθε η τουρκική πρεσβεία, έκανε διάβημα στην ελληνική κυβέρνηση και η ελληνική κυβέρνηση, αντί να υπερασπιστεί τους γενοκτονηθέντες, έκανε αυτό που ζήτησαν οι γενοκτόνοι. Από τότε έδωσε το μήνυμα στους πρόσφυγες, Θρακιώτες, Μικρασιάτες, Πόντιοι, Καπαδόκες, ότι σας αφαιρεί
σας αφαιρώ το δικαίωμα στη μνήμη. Διότι το μνημόσυνο μνήμη είναι, έτσι. Και γι' αυτό δεν διεκδικήσαμε, ενώ οι Αρμένοι χωρίς κράτος έφτασαν εκεί που έφτασαν. Η Αρμενία ιδρύθηκε το 1992 και η αρμενική διασπορά είναι πολλαπλασίως ισχυρότερη σε όλους τους τομείς από το αρμενικό κράτος. Η διασπορά τα κάνει όλα. Εμείς λοιπόν ξυπνήσαμε τη δεκαετία του 80 και εκεί έχουμε το 1994 την πρώτη αναγνώριση, η οποία είναι κολοβή και αυτή. Τι θα πει η 19η Μαΐου, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας? Δεν αναγνωρίζει τη γενοκτονία, την ημέρα μνήμης. Τη γενοκτονία πρέπει να αναγνωρίσει το ελληνικό κράτος και όχι μόνο των Ποντίων. Μετά από 4 χρόνια έκανε των Μικρασιατών και πρόσφατα των Θρακών, αν δεν κάνω λάθος. Εδώ πρέπει η Ελλάδα να κάνει επιτέλους μια στρατηγική. Και ξέρετε, το θέμα της γενοκτονίας δεν αφορά μόνο τους νεκρούς. Δεν είναι μόνο θέμα δικαίωσης των νεκρών. Το θέμα της γενοκτονίας έχει να κάνει με την ύπαρξη της Ελλάδας, με τη συνέχιση της ύπαρξης της Ελλάδας. Διότι αυτό που σας είπα πριν από λίγο ότι συμβαίνουν στην Τουρκία, με τα άρθρα και τα λοιπά και με τους Κούρδους, είναι η συνέχιση των μηχανισμών, της δράσης των μηχανισμών της γενοκτονίας και της πολιτικής γενοκτονίας. Κάνουν στην ουσία γενοκτονία και στους Κούρδους και στο Αφρίν και ακριβώς επειδή δεν ιτήθηκαν αυτοί οι μηχανισμοί και αυτή η πολιτική των γενοκτονιών, ακριβώς γι' αυτό είναι οι Τούρκοι στην Κύπρο, στο Βόρειο Ιράκ, στη Συρία, ακριβώς γι' αυτό έχουμε τη γαλάζια πατρίδα, ακριβώς γι' αυτό έχουν διεκδικήσει στη Θράκη. Άρα, ο ελληνικός λαός ασχέτως καταγωγής, τι σχέση έχει από πού καταγόμαστε? Ο ελληνικός λαός, αν θέλει να επιβιώσει τον 21ο αιώνα, τον αιώνα της Τουρκίας που θέλει να κάνει ο Ερντογάν, θα πρέπει να αρχίσουμε ο θεμέλιος λίθος της εξωτερικής μας πολιτικής και του εθνικού μας δόγματος θα πρέπει να είναι η διεθνοποίηση της γενοκτονίας και να μπει το θέμα της γενοκτονίας στην ατζέντα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, αλλά και των λεγόμενων ελληνοτουρκικών. Από εκεί θα ξεκινάμε και μετά πάμε σε όλα τα άλλα. Και να σας πω κάτι, μια χαρά είναι και τα Ραφάλ και τα Βάιπερ και οι φρεγάτες και όλα. Εάν η Ελλάδα κατορθώσει, θάρρος χρειάζεται και όχι αυτά που έκανα με το Σκοπιανό, θάρρος χρειάζεται. Εάν η Ελλάδα κατορθώσει λοιπόν να κάνει αυτή την πολιτική, να εντάξει το θέμα της γενοκτονίας, της διεθνοποίησης στην εξωτερική της πολιτική και αυτό αρχίζει να φέρνει αποτελέσματα και δούμε μια σειρά από χώρες να αναγνωρίζουν η μία μετά την άλλη τη γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολίας γενικώς, έτσι. Αυτό τι θα είναι σαν ένας βρόγχος που σταδιακά θα κλείνει γύρω από την Τουρκία. Και ξέρετε, όταν υποχρεώνει την Τουρκία να απολογείται, από επιτιθέμενη θα γίνει αμυνόμενη χώρα. Στην ουσία δηλαδή, αυτός ο ιερός αγώνας της αναγνώρισης της γενοκτονίας και της διεθνοποίησης, πέραν του ότι είναι ηθικός και δικαιώνονται οι νεκροί, και ο Σταύρος λέει ότι μπορούμε να διεκδικήσουμε και αποζημιώσεις για τη γενοκτονία. Άσε τι υπέγραψαν με τη συνθήκη της Λοζάνης και της ανταλλαγής των πληθυσμών. Πρέπει να ζητήσουμε αποζημιώσεις για τα εγκλήματα. Ανοιχτό είναι και αυτό το ζήτημα, αλλά εάν κατορθώσουμε να κάνουμε αυτό, να αρχίσει να σφίγγει ο κλειός, τότε η Τουρκία από επιτιθέμενη θα γίνει αμυνόμενη χώρα. Και αυτή η στρατηγική μπορεί να ενισχύσει την άμυνα της Ελλάδας συμπληρωματικά, ίσως και περισσότερο και από τα όπλα που σας προανέφερα. Και χωρίς μίζες και χωρίς δισεκατομμύρια. Μόνο ψυχή χρειάζεται, έντιμη ελληνική πατριωτική ψυχή. Καληνύχτα. Αιωνία η μνήμη των αδικοχαμένων νεκρών Ελλήνων, Θράκης, Μικρασίας, Πόντου, Καπαδοκίας. Αιωνία η μνήμη. Καληνύχτα.